Τώρα κάνω recordieren. Ich recordiere jetzt. Hallo. Καλά, πίνξελ όλοι σας. Σας τη σπάει που παίρνω εγώ τα bronze. Ναι. Σας τη σπάει. Ούτε ένα δεν έχω πάρει, δύο τώρα. Τώρα που έχω καλύτερο ίντερνετ, άντε. Τι, γιατί να έχεις καλύτερο ίντερνετ? Δεν κατάλαβα. Καλύτερο ίντερνετ, γιατί? Κατάλαβα. Δεν κατάλαβα. Άντρε, άσε με εμένα, έχω πιο πολλά blocks. Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Άσε με. Ποιος είναι εδώ, ο Pizza Hunter 00, γιατί δεν Ωραία, μιλάει? τελείωσα. Γιατί δεν μιλάει ο Pizza Hunter 00? Δεν μιλάω. Δεν μιλάς. Δεν μιλάς. Ανάλογα. Ανάλογα. Τι λέτε? Άκου, πού ήτανε, νομίζω στη γεωγραφία. Που δεν ήμουν εγώ και δεν μου συλλάτετε το τέτοιο για τα class να byte. Δεν ήσουν καν άρρωστος. Ήμουνα. Το cocksucking δεν θεωρείται Ήμουν άρρωστος. Τέλος πάντων. Θεωρείται ζούχτ ρε. Είμαστε κάπως another one. Και με ρωτάει κάτι ο Χριστόφορος. Και του λέω ανάλογα. Του λέω ξέρω εγώ ανάλογα με αυτό και με αυτό και μετά έτσι μας κόλλησε. Ανάλογα. Πράσινα άλογα. Τσουμκοφ. Πούτσα μου. Ρε Pizza Hunter. I got 2 bones. Will tell me like ring. Oh my god, ποιο κατσάνι όντως. Παιδί, Όχι, ο πιτσάντα πάλι. 8 γίγας. Α, nice. Σου έδωσε τα λεφτά σου πάλι εσύ. Ρε, αυτός δεν έχει knockback. I got 2 Chains. Σκάσε. 2 chains. Και έχω και ένα Gehäuse που λέγεται Cooler Master. Πω, τι είσαι εσύ ρε. Τι είσαι εσύ ρε. Και ξέρεις πόσους DFLD πρέπει να έχω? Λολ. 24. Γιατί? Έκανα. Τι έχεις? 24. Τι έχεις? 24 DFLD Brenna. Ναι, λες και βλέπεις DVD. Is. Δεν έχει live αυτός ο Λίλας. Ο Λίλας. Η θέση πλάτη μου ξέρεις πόσο μεγάλη είναι? Ναι, Πούτσα μου. ακριβώς. 8 τσεντιμέτρα. Ω, πιτσάντα. Να σας ρωτήσω κάτι. Να σας αρρωστήσω κάτι. Να σας αρρωστήσω κάτι. Ναι, oui. Τον παίρνετε κάθε μέρα? Όχι. Τηλέφωνο. Τον Μπαμπί. Ναι. Ποιος είναι ο Μπάμπης? Ξέρεις εσύ. Ο Μπάμπης είναι αυτός που τα κάνει όλα. Ο Μπάμπης. Ο Babies. Κάντε λίγο tab. Τι. Και κοιτάξτε τους Λίλα. Γιατί? Ναι. Α, Στέφαν. Πάω να του πάρω το bed. το skin μου. Όχι. I am back. Α, τι ωραία. Τι ωραία. Τι ωραία, τι Α, δεν καλά είμαι που στο team την σας, άρρωστη. ωραία, κατάλαβα. Α, δηλαδή θέλετε να πεθαίνετε από μένα, οκ. Θέλω να πεθάνω, ωραία. Πάλι Ακούτε, εδώ παιδιά. blog, ένα Die blog so hard. Ξέρετε γιατί φαγάσετε. θα σε βιάσουν. Ρε, Pizza Hunter 00, μην είσαι όλη την ώρα εύκα. Όντως, έλος. Άντε, μπράβο. Εσύ δεν έχει. Ναι ρε, εγώ δεν είμαι. Two chains. Για βάλε. Παιδιά, τι κάνω όταν είμαι συνδεδεμένο στο Wi-Fi στο κινητό μου αλλά δεν έχω γαμμένο ίντερνετ? Πείτε λίγο πιο. Πετάς το κινητό σου. Τι? Πείτε μου λίγο πιο team είστε. Μας έχουν πάρει τον bed. Έχω πιο σημαντικό πρόβλημα από το τι. Δεν έχω ίντερνετ στο κινητό μου. Τι εννοείς δεν έχεις ίντερνετ? Δεν μπορεί να δει ND Είμαι crew. στο Wi-Fi αλλά δεν έχω ίντερνετ. Στο router το έχεις κάνει, Einstein. Μα το router αφού σας μιλάω από το ίντερνετ, από το PC. Ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Ναι, γιατί έχεις LAN cable. Ξέρεις τι πρέπει να Δεν κάνεις. κάνει LAN cable και τέτοιο στο router. Ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Περίμενε, όχι. Χωρίς πλάκα, χωρίς πλάκα. Στη μάνα μου το κινητό Κάει. γίνεται. Κάει. Τότε Κάνε εσύ. restart το Wi-Fi.
Όχι! Όχι έχω το ξανακάνει. router. Δεν χρειάζεται. Ανοίγω Έλα, και πες. σε- Λοιπόν, παίρνεις το Landgeret, Ναι. το βάζεις σε ένα κύκλο κάτω στο πάτωμα Ναι. και χορεύεις το χώρο της βροχής. Δεν Και θα ξέρω έφτιαξε. το χώρο της βροχής. Ψάξτε στο Google. Τι κάνει ο Λέο εδώ. Ναι, είστε team. Μπράβο, Πιτσάντερ. Δεν ήμουν εγώ, δεν ήμουν εγώ. Πλάκα μου κάνεις, είχα Ναι, ο πω. Καγιούλης πήγε να πει. Ναι, μη χέσαι, Λιώνη. Όχι, Leander, Ο Λέος that's my μου bet. πάρει. Όχι, α, του ήρθε ένας από πίσω. Κολαράκι του. Μάγκα Σε του. φλόρος. Two chains. Α, τώρα δεν μπορεί να φύγει ο Τι, Λέξη να όμως. άλλος ήρθε. Κι εγώ απλά πέφτω κάτω. Έτσι. Πάρ' του στο bed. Είναι ένας AFK. Δεν θα το πάρει ποτέ ρε. Όχι και ποτέ. Όχι, φύγε! Πόση ώρα σου πήρε να τους πάρεις στο bed? Και δεν το πήρα καν ακόμη. Φύγε. Μπράβο. Ποιος είναι αυτός. Ναι, ναι. Oh, easy. Ναι, ναι. Easy Λέξη. Εξ! Λόλ. Λόλ. Ο τέτοιος έκανε εξ. Ο Ποιος? πιτσάτα. Όχι πλάκα. Λαγκάρω, fuck. Α, θα με σκοτώσει αυτός με fist. Δεν βρίζουμε. Μαλάκα, μου κάνει πλάκα, Τι έγινε? Είμαι στο ίντερνετ, στο υπολογιστή και ψάχνω, ξέρω εγώ, δουλεύει το ίντερνετ, είμαι στο wifi και δεν δουλεύει το ίντερνετ. Και μου λέει, ξέρω, έχει 5 μεθόδους και μου λέει μέθοδος 4. Κατέβασε το κινητό σε αυτή την application. Και όταν έχω γράψει ότι δεν έχω ίντερνετ. Σου λέω εγώ να χορέψεις το χώρο Για να της βρεις- βροχής. να πάρεις ίντερνετ, κατέβασε αυτό το application. Oh my god. Σου λέω εγώ να χορέψεις το χώρο της βροχής. Καλή Απλώς να κάνεις ρε, αυτό με τη μπουφο. βροχή παρά να κανείς να κατεβάσει αυτό. Κάντο- Πίτσα, κάντο Άντερ, τι restart κάνεις το εκεί? κινητό σου. Το έκανα! Το κινητό. Ναι, και το router, όλα τα έχω κάνει. Κάνα reset. Έχεις πάρει SMS. Από... τέτοιο. Αντίθετα. Ouch. Ναι. Ναι, σου τσο. Από ποιον? Τι έχεις iPhone. Άρα του... Change. Λέαντρε, εσύ είστε επιτέλους το Abbot's Blood. Τι? Το Abbot's Blood επιτέλους. Easy. Το Easy get Abbot's wrecked. Blood. Easy Και get τις wrecked. δύο. Ναι. Τώρα, Λέαντρε. Τι? Το Παιδάκια, Abbot's Blood. δεν έχω ίντερνετ στο κινητό Όχι. μου. Τι Κρίμα. θα κάνεις Όχι, τώρα. μωρή. General πίσω σου είναι ένας. Λέαντρε, εσύ λες ο Φωτ. Γιατί έχεις Eisenschwert? Τώρα. Πήρε 12 γκολ. Και λέω γιατί όχι. Μου Άντρε. έφτασε. Όχι. Oh my god, ποιος... Ποιο Άντρε, Abbot's στείλε μία. Blood? Το Abbot's Blood του τέτοιο. Γιατί μωρέ, αν στο στείλω θα το διαβάσεις. Ναι! Ωραία. Γιόνι, μιας και δεν κάνεις και τίποτα. Στείλ του το. Όχι. Γιατί όχι? Γιατί δεν θα μπορείς να το διαβάσει καν. Ενώ το δικό μου κινητό έχει ακόμα χειρότερη ανάλυση. Δεν μιλώ για την κάμερα, για το σεφ μιλώ, για το γραφτό μου. Double trouble. Μόνο τα νούμερα να δει, μπούφο. Κατάλαβες πόσο άχρηστα είμαι, πόσο άχρηστος είμαι. Έλα, στείλ του το μία. Στείλε επιτέλους γιατί θα με πλακώσει. Το έχεις το πάλι. Abbot's Blood καν. Ποιος? Εσύ το έχεις. Δεν ξέρω το για ποιο έχεις. μιλάτε. Είναι κάτι με κλίμα διαγράμμε. Πότε το πήρατε? Το είχαμε πάρει από την προηγούμενη Δευτέρα. Ήταν House of Cup για αυτή τη Δευτέρα. Ρε, γιατί δεν κάνεις την γραμμό Ξέρω, δεν θυμάμαι. Όχι, στείλε. Στέφαν, πού είναι οι άλλοι, πού έχουν Ρορίε, μείνει? στείλε. Δεν ξέρω, δεν με Οχ. κόβω. Θέλω να δω ποιο Abbot's Blood είναι μόνο. Έχει κάτι διαγράμμε πάνω. Ποιος Κλίμα διαγράμμε, διαγράμμε. δεν τα έχω. Δεν το Έχει έχω. Νομι- το χάρτη και κλίμα διαγράμμε. Δεν το έχω. Έχεις πέσει και χάπτ. Λέξη πες σκάσε μας εσύ. που είναι. Ποιος. Ο Κέγνα, τι ποιος. Το Μόνο bet. σου. Πίσω σου, είναι- General. Το Είστε. bet σας Εγώ είμαι είναι. απλά πάνω από bet τη σας μίτσα και είναι. κάνω... Στο bet σας είναι. Και Όντως. δεν το παίρνει. Δεν ξέρω γιατί. Είναι AFK. Είναι ακριβώς πρωτά τώρα. Κέρδισε το λύσιο για πέτα πάω. Κάτσε. Τώρα Μας το το παίρνει. ρολάρει. 3, 2, Πάρτε, 1. πάρτε. Τσακ. Κάτσε.
Κάνει eyeball, μπορεί να το πάρει άμα θέλει. Ja, pizza dan nur 1 Δεν ohne το παίρνει, Atoll. απλά σας κάνει troll. Countdown. Α, το πήρα. Μιλάτε λίγο στους τέτοιους. Στην πέση μας. Τι είμαστε εμείς, γκέλ. Ναι. Ich habe keine Rechte, Channel Textnachrichten zu senden. Γιατί ο Λάνδρος πρέπει πάντα να παίρνει Ο το δύσκολο Κατάνης έχει δρόμο. το χειρότερο ping από όλους. Όντως. Γιατί ο Χρήστος έκανε 100 λοιπόν. Έχω δεν μόλις, έχει ping, έχω μόλις 60 ping. Έχω. Και πού είναι τώρα ότι πας αυτός? Είναι στο Μικρούσι. cockpit. Στο cockpit. Είναι Τι στο ping έχεις? Έτσι Είναι λέγεται. το cockpit. Τώρα Cockpit έχω 60. Ποιο? Ναι, κι εγώ 60 έχω. Μα στο tab λέει 140. Κοίτα εδώ ρε, ο Abstauber. Εγώ το πήρα. Λιάνδρε, Όχι. Ω, εντάξει, νομίζω. σου απογορεύω να μιλάς για αυτά που... Ωραία. Λιάνδρε. Ναι, όντως. Λιάνδρε τώρα.